την εκτροφή. Τι θα γίνει? Θα προμανώνενα. Πού είναι αυτός? Να τα πούμε. Το μήνα τον από πάνω, τον από πάνω, τον παραπάνω. Αυτός σε βγήκε να κυνηγήσει, να κυνηγήσει και να γυρίσει. Δεν κυνήγα ραβούς και ράφια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Μαύρα μου μάτια και εκείνα χείλη, έγραφε μικρή μου στο παραθύρι. Να δεις τον ήλιο και το φεγγάρι, να δεις το νέο που θα σε πάρει. Να μας εκπαιδεύσει κάτι. Μπράσει καμιά κούπα ρε έτσι. Πάρε το λουκάρι και μετά. Καμιά κούπα ρε, καμιά κούπα. Καμιά κούπα κρασί πρέπει ρε. Συνεχίστε εσείς, δεν είναι. Χρόνο τελείωσε μωρέ, κοπαγιά, τελείωσε. Τελείωσε κοπαγιά. Ποιος είναι το νερός? Ρακίμπρα κούπα. Σε χαρά σου. Μου στάχατε μου. Ναι, εσύ πιο νερό κούπα. Ωραία. Τώρα έτσι ήταν. Πάντα για πόντα χαρά.